Τώρα θα φτιάξουμε το μηχάνημα, έχω βρει τι φταίει. Το έχω ανοίξει. Σε μισό λεπτό θα είναι έτοιμο. Τώρα πιστεύω ότι είναι εντάξει. Εγώ θα σε γαμίσω. Τώρα πιστεύω ότι είναι εντάξει, θα σπάσει το περίπου. Τώρα περίμενε. Τώρα είναι εντάξει, θα το κλείσω και από πάνω και είναι εντάξει. Κώστα. Κώστα. Αν την πόρτα πήρε πάνω. Κώστα δεν είναι εντάξει ακόμα, αφού θα το φτιάξουμε. Γεια στο κάτω. Αν δεν έπαιξε καλά, παρέμβει. Θα σου το βάλουμε και αυτό μέσα. Τώρα είναι έτοιμο. Τραβάμε. Θα καρποθείτε με την πρώτη με τα αστεία θα πάρουμε ιστορία. Μην τα πετάτε κάτω αυτά τα πράγματα. Κάμε τη δουλειά πίσω τώρα ο Κώστας σου που πήρε τη... Κοίτα έκλεισε, είναι έτοιμο. Ωραία. Το βλέπεις είναι έτοιμο. Το πλάσουμε το χρόνο. Βάλτε, φυλάξτε το μέσα να το έχουμε το χρόνο. Πατέρα, τι έχεις να πεις για το φετινό Πάσχα? Κάνε μια δήλωση.